Από πού βρέθηκε η 20ετία? Μήπως κάθισαν και υπολόγισαν ότι η συντριπτική πλειοψηφία των ομοενών και ειδικά οι ηλικιωμένοι έχουν έρθει μετά το 93, άρα δεν θα έχουν 20ετή διαμονή και έτσι θα μπορέσουν να τους κόψουν όλους τη σύνταξη. Για τους νεοπρόσφυγες Έλληνες ήταν απίστευτο ότι θα βρεθούν ορισμένοι βουλευτές που γνώριζαν το ανθρωποκτόνο μέτρο αυτό και το ψήφισαν. Όλα τα προαναφερόμενα θα οδηγήσουν τους νεοπρόσφυγες Έλληνες στο λοιμό και σε αφανισμό. Όμως αυτό σημαίνει λιμοκτονία, δηλαδή θάνατος από έλλειψη τροφής, από ασιτεία. Πράγμα το οποίο αναγνωρίζεται ως μια μορφή γενοκτονίας. Η μορφή αυτή είναι πιο σκληρή, επειδή ο άνθρωπος πεθαίνει αργά και βασανιστικά. Γι' αυτό και η Ελλάδα και όλα τα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατήγγειλαν την λιμοκτονία των Ουκρανών το 1932-33 και αναγνώρισαν ως γενοκτονία της SSD κατά τον Ουκρανικού λαού. Ο νομοθέτης και αυτοί που εισηγήθηκαν το θέμα αυτό στη Βουλή των Ελλήνων, που ψήφισαν, δεν αντιλήφθηκαν το καταστροφικό, ρατσιστικό, γενοκτόνο νόμο εις βάρος των προσφύγων Ελλήνων. Ποιο εθνικό κράτος πρέπει να προστατέψει τα ανθρώπινα δικαιώματα των νεοπροσφύγων Ελλήνων από χώρες της πρώην SSD και Ανατολικής Ευρώπης? Είμαστε υπερήφανοι που ήρθαμε στην Ελλάδα. Ήρθαμε όχι μόνο για μια καλύτερη ζωή. Γι' αυτό το λόγο θα μπορούσαμε να πάμε σε άλλες χώρες, όπως από την Ελλάδα φεύγουν στο εξωτερικό για καλύτερη ζωή, αλλά και για να βοηθήσουμε την πατρίδα μας. Γι' αυτό και ζευτήκαμε ισότιμα μαζί σας το ζυγό του χρέους δισεκατομμύριων ευρώ για να βγάλουμε όλοι μαζί την Ελλάδα από αυτή την τραγική κατάσταση. Αν και δεν είχαμε καμία σχέση με αυτά τα χρέη. Όμως τα βόδια που μαζί τραβάνε το βυθισμένο σε λάσπη κάρο, ταΐζοντάς τα, δεν τα ξεχωρίζουν ούτε με το χρώμα, αλλά ούτε με την ηλικία ή την προέλευσή τους. Η έκφραση ότι δεν έχουν ούτε ένα ένσημο και παίρνουν σύνταξη είναι ένα μεγάλο λάθος και ψέμα. Για να επιτύχει ο στόχος τους να κόψουν τις συντάξεις των ομοενών, με αιτιολογία χωρίς ένα ένσημο παίρνουν σύνταξη, χρησιμοποιούν το γνωστό πολιτικό εργαλείο σύγκρουσης δύο ομάδων ανθρώπων, ασφαλισμένο και ανασφάλιστο, να έχουν συμπαραστάτες τους ασφαλισμένους. Λάθος να λέγεται ότι αυτοί που παίρνουν σύνταξη ανασφάλιστον δεν εργάστηκαν ποτέ στη ζωή τους. Πώς ζούσαν? Άρα είχαν κάποιο εισόδημα. Ανασφάλιστοι συνταξιούχοι δεν σημαίνει ότι δεν εργάστηκαν ποτέ ή δεν έχουν ούτε ένα ένσημο. Σημαίνει ότι έχουν λιγότερα από 4.500 ένσημα και γι' αυτό δεν δικαιούνται την ελάχιστη σύνταξη ασφαλισμένου. Σήμερα δεν υπάρχει αναλογική σύνταξη και όσοι δεν συμπληρώνουν τις προϋποθέσεις χάνουν τα ένσημά τους. Γι' αυτό και ανασφάλιστος 99% θα μπορούσε να σημαίνει ότι έχει δουλέψει 14 χρόνια συνέχεια και έπαιρνε 300 ένσημα το χρόνο, στη καλύτερη περίπτωση, αλλά 300 επί 14 ίσον 4.200 ένσημα. Άρα είναι λιγότερα από τα 4.500 και δεν δικαιούται την ελάχιστη σύνταξη ασφαλισμένου και φαίνεται ως ανασφάλιστος. Δεύτερον, έχει δουλέψει εποχιακά 28 χρόνια, όπως αυτό συμβαίνει με τους αγρότες, και πάλι στην καλύτερη περίπτωση με 150 ένσημα το χρόνο θα μαζέψει 4.200 ένσημα. Και πάλι είναι λιγότερα από 4.500 ένσημα και δεν δικαιούται την ελάχιστη σύνταξη ασφαλισμένου και φαίνεται ως ανασφάλιστος. Το πρόγραμμα Stage χωρίς ένσημα,
το ίδιο το κράτος δεν κολούσε ένσημα στους εργαζόμενους στο πρόγραμμα αυτό. Και πώς θα μπορούσαν να μαζέψουν ένσημα για να βγουν στην κανονική σύνταξη. Εάν σε αυτά θα προσθέσουμε και την αναγκαστική μαύρη εργασία, δηλαδή εργασία χωρίς ένσημα, αν θα ζητούσε θα τον έδιωχναν, τότε θα μπορούσε ένας εργαζόμενος να εργάζεται παραπάνω από 28 χρόνια, δηλαδή μέχρι και 50 χρόνια, και να μην έχει μαζέψει 4.500 ένσημα και πάλι να μην δικαιούται σύνταξη ασφαλισμένο και να φαίνεται ανασφάλιστος συνταξιούχος. Άρα ανασφάλιστος συνταξιούχος δεν σημαίνει ότι δεν δούλεψε ποτέ στη ζωή του. Τώρα, αν θα μιλήσουμε για τους ομογενείς, στην πραγματικότητα αυτούς αφορά ο νόμος 4093 και τους κόβει τη σύνταξη, τότε με στοιχειώδης μαθηματική γνώση θα ήταν κατανοητό ότι σχεδόν όλοι οι ομογενείς, για να έπαιρναν σύνταξη ασφαλισμένου, θα έπρεπε να έχουν έρθει στην Ελλάδα πριν το 1991 και να εργάζονταν μέχρι σήμερα συνέχεια. Άρα ομογενής ο πατέρας, η μάνα, ή ο παππούς, ή η γιαγιά, που ήταν τότε ήδη 75 χρονών και πάνω, για να έπαιρναν την σύνταξη ανασφάλιστου έπρεπε να περιμέναν 20 χρόνια και μετά στην ηλικία 95 χρονών να την έπαιρναν. Θα ζούσαν μέχρι 95 χρόνια? Μεγάλη κοροϊδία.